λένε ότι πρέπει να συζητήσουμε την δημοτική περιουσία. Έχουμε υποχρέωση και σαν δημοτικές παρατάξεις, αλλά και σαν Δημοτικό Συμβούλιο, όχι μόνο να ακούσουμε τις προτάσεις, αλλά ταυτόχρονα να τις λάβουμε υπόψη ή να επιλέξουμε απέναντι στις απόψεις. Λοιπόν, αυτό που κάνουμε σήμερα είναι μια σύσκεψη, δεν είναι διαβούλευση. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Εμείς δεν το αντιλαμβανόμαστε έτσι. Μπορεί να είναι μια προ-διαβούλευση, αλλά η διαβούλευση για ένα τόσο σοβαρό θέμα πρέπει να είναι δομημένη. Πρέπει να καταλήγει κάπου σε ένα master plan του Δήμου για την αξιοποίηση των ακινήτων. Και αυτό θα είναι ο μπούσουλα προκειμένου και η Δημοτική Επιτροπή να πάρει απόφαση και το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει απόφαση. Άρα λοιπόν τι χρειαζόμαστε. Δεν χρειαζόμαστε να μαζευτούμε 4-5 δημοτικοί σύμβουλοι εκπρόσωποι κάποιων παρατάξεων και να ορίσουμε εμείς τι θα έχει η δομημένη διαβούλευση. Χρειάζεται μια εξειδικευμένη οντότητα που ασχολείται με την πολιτιστική διαχείριση, γιατί για αυτή μιλάμε κυρίως, που να μας δομήσει τη διαβούλευση, με βάση όμως και τις απόψεις της Δημοτικής Αρχής και τις απόψεις των πολιτών. Και δεν είναι μόνο των ενδιαφερομένων πολιτών, είναι όλων των πολιτών, γιατί αυτό πρέπει να γίνει δημόσιο. Και να καταλήξουμε σε ένα σχέδιο, το οποίο ανάλογα με το ποιος θα είναι η Δημοτική Αρχή, θα έχει προτεραιότητες αυτά ή θα έχει τα άλλα. Αυτό είναι το βασικό. Άρα να ξέρουμε γιατί συσκεπτόμαστε αυτή τη στιγμή. Δεν συσκεπτόμαστε για να υποκαταστήσουμε καμία άλλη διαβούλευση. Συσκεπτόμαστε γιατί η κοινωνία πήρε την πρωτοβουλία. Και όλη είναι η κοινωνία. Δηλαδή, αν τελειώνουμε ένα σύλλογο των νέων σήμερα, όπως και έτσι, στο επόμενο Δημοτικό Συμβουλευτάκι, θα το ακούσουμε. Έχουμε υποχρεώσει. Αν συμβεί στη σύσκεψη, το πρέπει να την κάνουμε. Κλείνοντας. Άρα λοιπόν, καλό είναι εμείς να σταματήσουμε να μιλάμε, να μιλήσει ο κόσμος που πήρε την πρωτοβουλία και να χαρακτεί μια κοινή πολιτική. Άποψή μας είναι ότι η μέγιστη δυνατή συνένεση είναι η καλύτερη λύση. Η μέγιστη δυνατή συνένεση για τέτοια στρατηγική σημασία θέμα. Αν δεν επιτευχθεί, ο καθένας αναλαμβάνει τις ευθύνες. Με αυτή την έννοια, εμείς σας διατυπώσαμε αντιρρήσεις και σκεπτικισμό για τον αττικό πολιτισμό, διότι αυτό δεν υπήρξε ποτέ θέση του Δημοτικού Συμβουλίου για την εκφράση οδήματος του Υπουργείου των Εσωτερικών. Ήταν θέση ενδεχομένως του Υπουργείου των Εσωτερικών. Ήταν αποτέλεσμα ατομικής διαβούλευσης του Δημάρχου ή της Δημοτικής Αρχής με το Υπουργείο των Εσωτερικών. Δεν έδωσε τέτοια εντολή το Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς, σαν Δημοτική Παράταξη, καταθέσαμε την άποψή μας. Δεν θεωρούμε ότι είναι η άρεση. Θέλουμε να ακούσουμε τους δημότες προκειμένου να διαμορφωθεί. Υπόκειται σε αλλαγές, σε τροποποιήσεις και σε ανατροπές ακόμα. Και υποδείξαμε ποιο θα έπρεπε να είναι το εργαλείο στα χέρια της Δημοτικής Αρχής και της εκάστοτε Δημοτικής Αρχής, ούτως ώστε να μπορέσει να πάρει σε κίνηση αυτό το τόσο σοβαρό θέμα. Από εκεί και πέρα σας έχει δοθεί και γραπτός, δεν χρειάζεται να επαναλάβουμε τίποτα. Ο λόγος στους συναδέλφους και στους πολίτες. Να συμπληρώσω κάτι άλλο. Υπάρχουν και τα 4 πάρκινγκ. Υπάρχουν και τα 4 πάρκινγκ. Λάβουμε να παγάμε στο πρώτο, σφαγόρες, έτσι. Εκεί έχει γίνει. Αν ξέρετε, το επίδικο δεν είναι αυτά. Όχι, επειδή έχουν πει και αυτά, έχουν πει. Έχουν πει, αλλά δεν το έχουν. Μήπως τρώμε τον καιρό μας, κύριε Τσάμι. Άλλο λέω, να κάνω μια ενημέρωση. Εντάξει, δεν είναι η ενημέρωση και έχει να κάνει με το συγκεκριμένο θέμα. Τώρα μην είναι. Κύριε Τσάμι, με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε, στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτά και τα ακούμε σαν πολίτες. Γιατί αν μιλήσουμε για τη θρησκεία, για τα σχολεία, για όλα τα άλλα, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Ωραία, εντάξει, μιλήστε κύριε Τσάμι. Κακώς μίλησα. Εντάξει κύριε Τσάμι, προχωρήστε. Ναι, δεν σας διέκοψα όμως. Τελείωσε ο κύριος Φιλίππου και άρχισε να μιλά. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Δεν πρόκειται να ξαναμιλήσω. Λοιπόν, ήδη ο Δήμαρχος έχει ζητήσει από τον Περιφερειάρχη ραντεβού, περιμένουμε να γίνει το ραντεβού, όχι μόνο για τα 4 πάρκινγκ τα οποία δεσμευτεί δημόσια, ότι για κάθε χρόνο θα ικανοποιεί το ρυθμό για ένα τουλάχιστον, σύντομα όλα τη Βαγούλα, αλλά και για τα άλλα θέματα που υπάρχουν και αφού γίνει η συνάντηση, πάντα υπάρχει σχετική ενημέρωση από το Συμβουλίο.
Ρωτάω, ευχαριστώ. Μου επιτρέπετε. Ευχαριστώ πολύ. Μου επιτρέπετε με την ευκαιρία μήπως να αρχίσουμε να μιλήσουμε για το μέλλον του λιμανιού της Ελευσίνας ή του αεροδρομίου ή και διάφορα άλλα, δηλαδή επί παντός προβλήματος της Ελευσίνας. Εμείς εδώ είμαστε. Σας παρακαλώ, κυρία μου. Τώρα ποιος είναι εκτός θέματος, καταλάβαμε. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, κύριε Τζάτση, πρέπει να μιλήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Να καλωσορίσω και εγώ τους συμπολίτες και φίλους που βρίσκονται σήμερα εδώ και χαίρομαι για την πρωτοβουλία που έχουν πάρει ώστε να ακουστούν οι θέσεις της κοινωνίας. Σε αυτήν την αίθουσα θα ήθελα να γίνει σε ένα δημοτικό συμβούλιο το οποίο να βγει αποτέλεσμα, γιατί σήμερα θα ακούσουμε κάποιες προτάσεις. Νομίζω το εικόνα από την πλευρά των δημοτικών συμβούλων δεν είναι ικανοποιητική. Όλο το θέμα έχει ξεκινήσει για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας από τη στιγμή που αποφασίσατε να συμμετέχει ο Δήμος με 19% σε έναν οργανισμό που ονομάζεται Πολιτικός Πολιτισμός, στο οποίο εμείς, τουλάχιστον μια πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου μέσα σε αυτή και εμείς αντιδράσαμε, όπως έχουμε αντιδράσει και στις αποφάσεις που έχει πάρει το Δημοτικό Συμβούλιο ώστε τη διαχείριση των χώρων να τις έχει η 23, γιατί θεωρούμε ότι η λειτουργία των χώρων δεν είναι αυτή που εμείς θέλουμε. Και όχι μόνο εμείς, σαν παράταξη ή παράταξη του κ. Χριστάκη, νομίζω η κοινωνία δεν είναι ευχαριστημένη από τον τρόπο που λειτουργούν οι χώροι. Άρα θεωρούμε ότι πάμε από ένα αποτυχημένο μοντέλο για μας σε ένα άλλο πιο αποτυχημένο μοντέλο. Είστε μια δημοτική αρχή, συμπληρώνετε 2 χρόνια και δεν έχουμε ακούσει από εσάς τι θέλετε να κάνετε έναν ένα χώρο. Ειδικά το Μορφόπουλο Διεύθυνση, να μου ακούσει μια πρόταση για εσάς. Ξαφνικά το πρώτο πράγμα που ακούσαμε είναι ότι οι χώροι αυτοί θα περάσουν στην περιφέρεια, θα τους διοικητήσει στην περιφέρεια. Λεπτομέρειες παραπάνω δεν θέλει. Εγώ ήρθα πιο πολύ σήμερα να ακούσω και σε επόμενο στην ημέρα των κατοίκων. Ξέρω ότι είναι μια κουβέντα που δυστυχώς γίνεται για να γίνει. Θα προτείνω πριν το τέλος του 2025 να έρθει το καταστατικό και να έρθουν όλοι εδώ πέρα με θέσεις συγκεκριμένες να πούμε γιατί να πάει εκεί, γιατί να περάσουν οι χώροι αυτοί συγκεκριμένοι στην εταιρεία. Ήρθα να ακούσω πιο πολύ, θα περιμένω αν χρειαστεί αργότερα να κάνουμε το τούτο, θα το εξεταστώ. Κύριε Στομάτης. Για παρέμβαση, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να ακούω ακριβώς. Ποιος σας είπε ότι δώσαμε στην περιφέρεια χώρο? Πού θα ακούσαμε διαχείριση? Ποια διαχείριση? Αυτό λέει. Ποια διαχείριση? Της περιφέρειας. Δώσαμε εμείς στην περιφέρεια. Αυτό λέει η νομοθεσία δύναται μετά από απόφαση, ότι το ξεκαθαρίζει και τάξη του όλου άλλου πρωτεύουσα. Για το όνομα του, δεν τα έχουμε πει. Αλλά ναι, δράτουμε τις ευκαιρίες για να μας ακούσουν όλοι, αυτό είναι ψέμα. Στην κυριολεξία ψέμα. Το τι λέει η νομοθεσία δεν σημαίνει ότι εμείς το έχουμε κάνει. Άλλωστε, για να γίνει κάτι τέτοιο. Είναι αυτονόητο, θα πρέπει να έρθει πρώτο Δημοτικό Συμβούλιο. Ποιος είναι εγώ για να το εκχωρήσει? Ούτε. Άρα αυτό το ξεχνάμε. Άλλο τι λέει ο νόμος και άλλο δύναται. Δύναται. Ό,τι λέει για μας λέει για την περιφέρεια, λέει για τον Υπουργείο Πολιτισμού. Δύναται. Δεν σημαίνει το κάνουμε. Για αυτό είναι. Όχι βέβαια. Διότι αυτά σε διορθώνουν να μην πέσουν στο ίδιο λάθος. Έτσι για το όνομα του Θεού, αυτή η όχι, δεν είναι. Όλα αυτά θα στην υποσυζήτηση και το θέμα της εταιρείας θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όπως υπόθηκε πριν από την πολλά φορά, ποτέ δεν θα πει για το όνομα. Δεν είναι κάτι τελεσμένο. Ευχαριστώ. Κάποιος άλλος από τους συμβούλους θα γίνει μιλήσει, παρακαλώ κύριε Κουσκούτη. Διαβάζοντας λοιπόν το άρθρο 110
πολιτισμό και στο δεδομένο και αντίθεται στα προσωπικά του Υπουργείου Δημοτικού Συμβουλίου, δύναται να παραχωρήσει καταθέσει και για χρονικό διάστημα έως 20 ετών, το οποίο μπορεί και να μεγαλώσει, να παραταθεί τη διαχείριση εγκριτού πανίκου των οργανισμών του τοπική αυτοδιοίκηση από πρώτο βαθμό τη περιοχή Αττικής κτλ. Προσέξτε, δύναται να παραχωρήσει καταθέσει για χρονικό διάστημα έως 20 ετών με δυνατότητα παράταση. Έως, με δυνατότητα παράταση. Το οποίο μπορεί να παραταθεί, δεν το λέω. Μια παρατήρηση εδώ. Μια πρόσχερη πλειοψηφία ενός δημοτικού συμβουλίου, λοιπόν, μια πρόσχερη, που είναι τώρα, αύριο που θα είναι άλλη, όταν το άλλο μετά τις εκλογές. Μπορεί να παραχωρήσει και να δεσμεύσει έως 20 χρόνια, 10 από το έχω, τη χρήση ενός ακινήτου. Καταλάβατε τι λέω τώρα. Είναι κίνδυνος, είναι επικίνδυνο πράγμα. Ότι αποφασίσουμε, δεν προσέξτε όμως. Θα προσέξτε όμως. Για χρονικό διάστημα, πέρα από τη θητεία αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου. Καλός ή κακός. Τα μια παρατήρηση αυτή θα πρέπει να μην πέσετε. Λοιπόν, κύριε Φίκου, έλατε. Πρώτα απ' όλα, να σας πω ότι αυτή η πρωτοβουλία καταρχήν ήδη πέτυχε μια νίκη. Ποια νίκη? Ασχοληθήκαν όλοι. Και οι δημοτικές παρατάξεις και πολίτες, άλλοι θετικά, άλλοι αρνητικά, όμως όλοι βγήκανε έξω και λένε τις απόψεις τους. Για εμάς τουλάχιστον που πήραμε την πρωτοβουλία είναι μια νίκη. Ήδη βλέπετε παντού, βγάλανε ανακοινώσεις κτλ. Δεν είχε ασχοληθεί κανένας, ούτε και εσείς φυσικά, με το θέμα της αξιοποίησης των δημοτικών χώρων. Θα πω πιο κάτω. Τι μας ταρακούνησε, οι 8 άτομα που υπογράφουμε αυτή την αίτηση που σας κάναμε το 25 Αυγούστου, που δεν πήραμε και μία απάντηση και έπρεπε να βγούμε να μαζέψουμε υπογραφές για να ενδιαφερθείτε και να συγκροτήσουμε την Επιτροπή. Είμαστε 8 διαφορετικοί άνθρωποι. Διαφορετικών πολιτικών τοποθετήσεων, διαφορετικών αντιλήψεων, ακόμα και προτάσεις που θα ακούσατε από μένα από κάποιον να είναι διαφορετικές. Όμως αυτό που μας ταρακούνησε ήταν αυτό που ακούστηκε εδώ στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, όταν είπατε για τον αντικό πολιτισμό, που αυτή τη στιγμή μας δεν μας ενδιαφέρει. Τι είναι ο αντικός πολιτισμός? Τίποτα. Τι υπάρχει? Υπήρχε πουθενά αντικός πολιτισμός πριν? Υπάρχει για 500 δήμους σε όλη την Ελλάδα αντικός πολιτισμός? Δημοτική περιουσία των Δήμων και των πολιτών είναι αυτό που πρέπει να αξιοποιήσουμε και δεν ασχολούμαστε με τον αντικό πολιτισμό. Ας το κάνουμε όπως θα το κάνουμε, ας έχουμε και εμάς εκπροσώπους, δεν μας νοιάζει. Το τι θέλουμε για την περιουσία του Δήμου μας πρέπει να αποφασίσουμε εμείς. Και εμείς ήρθαμε εδώ να συμβάλλουμε σε αυτό. Αυτό είναι. Και ακούστηκε εδώ στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου και υπάρχει στα πρακτικά, ευτυχώς, ότι πρώτον πρέπει να πανηγυρίζουμε που ο αντικός πολιτισμός θα μας πάρει τα κτίρια και πρέπει να πανηγυρίζουμε γιατί δεν είναι και δικά μας. Αφού μας δώσανε λεφτά άλλοι, μπορεί να μην είναι και δικά μας, μπορεί να μην είναι και τίποτα δικό μας. Αυτά είναι που μας πραγματικά κινητοποίησαν κάποιους ανθρώπους για να πάρουν την πρωτοβουλία στις 25 Αυγούστου. Επιστολή, είναι από εδώ. Με πρωτόκολλο κτλ. Έτσι δεν είναι η κυρία Καραλαμπίδη. Δεν ειδοποιείται από μόλις βγήκε ότι μαζεύει υπογραφές κάτι σαν όλους ο τόπος να πει συνυπογράφουμε, τότε με πήρε ο κύριος Τζάμις και μου λέει ότι θα την κάνουμε, θα το ήξερα κτλ. Είναι έτσι κύριε Τζάμι? Ακριβώς. Ναι, και έγινε. Δεν το λέω μετά από αυτό το χρόνο. Τι θέλουμε? Εμείς μας ενδιαφέρει η περιουσία που έχει ο Δήμος με μια μεθοδολογία που πρέπει να ακολουθεί. Σαν Δήμος που έπρεπε να έχει γίνει εδώ και 2 χρόνια που ήσασταν δημοτική αρχή, δεν έγινε τίποτα και θα σας πω ένα φίλο. Κάποια που λειτουργούσαν ερημόνια κιόλας. Πραγματικά, δηλαδή, και θα τα ακούσετε ένα. Πολλοί ενδεχόμενα δεν ξέρουν, δεν έχουν πάει και εκεί. Έτσι μπορεί να τα ξέρουν, να μην τα γνωρίζουν. Αυτές, μέσα από αυτή τη σύσκεψη και μετά από μια διαβούλευση πιο επίσημη, με κάποια από να βγει ένα σχέδιο της Δημοτικής Αρχής όλης στο σύνολό της, του Δημοτικού Συμβουλίου, που να πάει να κατατεθεί σε ένα φορέα πανεπιστημιακό ή εξειδικευμένο, να μας καταχωρήσει με βάση αυτές τις σκέψεις ένα master plan και μετά να ακολουθήσουν τρόποι
λειτουργίας, τρόποι χρηματοδότησης κτλ. Ξέρετε πως οι Ελευσίνοι έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον και για να μας δουν χρηματοδοτήσεις και για να ανακαλύψουν ποτέ, έχετε ασχοληθεί καθόλου. Υπάρχουν τουλάχιστον 10 άνθρωποι που είναι σε κομβικές θέσεις και που μπορούν όταν θα υπάρξει συγκεκριμένο σχέδιο να ανατρέξουν και να κάνουν, να μας βρουν ή να μας προωθήσουν πράγματα. Δεν έχετε διάβολο καθόλου. Δεν έχετε βγάλει κάποια διαβούλευση από το ρόλο εκεί. Αυτό είναι ένα μικρό σχέδιο για το πώς σκεφτόμαστε, εγώ τουλάχιστον, αυτά είναι οι βασικότερες σκέψεις όλων μας. Πάμε τώρα σε αυτά που είναι καθαρά προσωπικές σκέψεις και που ο καθένας μπορεί να τοποθετεί από εμάς προσωπικά. Καταρχήν να σας πω ότι κάτι, συγγνώμη παρένθεση, ότι ο κύριος Γιαννίκος με ενημέρωσε, παραβρισκόταν, έχει ένα σοβαρό πρόβλημα που λίγο πολύ το ξέρετε, και γι' αυτό δεν μπορεί, θα ήταν παρόν σε αυτήν την εκδήλωση, όπως και κάποια παιδιά που έχουν πρόβλημα όσον αφορά τα φροντιστήρια όλες και τα λοιπά, που είναι θέματα τρέχοντα δημοτικού και γι' αυτό δεν παραδείσονται. Τα υπόλοιπα παιδιά είναι εδώ. Πάμε λοιπόν πώς θα αξιοποιούμε αυτά που έχουμε, χωρίς να ούτε καν στο μυαλό μας να μπαίνει ο αντικός πολιτισμός. Ούτε καν. Όπως γίνεται εδώ και χρόνια και εδώ και σε όλη την Ελλάδα, πώς αξιοποιούμε αυτή την περιουσία. Πάμε στην οικονομική χρησιμότητα. Έχουμε κτίρια και πληρώνουμε περισσότερο 500.000 το χρόνο ενίκεια. 500.000. Πού ήταν 600 τάξεις ενοικιάσεις του Βρήκου, έχουν μείνει 500.000. Τι έχουμε, έχουμε κάπου να μεταφέρουμε αυτές τις υπηρεσίες, να εξοικονομήσουμε λεφτά στην περιουσία μας, στην περιουσία του Δήμου. Έχουμε. Είναι 2 χρόνια το ΙΚΑ. Υπήρχε η πρόταση ορνών αυτό να μεταφερθεί το ΠΑΚΑ. Ξέρετε πως είναι 2 χρόνια, 300.000. Ξέρετε πόσο θέλει για να γίνει να μπορεί να μεταφερθούν, ούτε 300.000. Για να είναι έτοιμο να παραδοθεί. Έχουμε ρωτήσει, έχουμε μιλήσει και με κατασκευαστές και με εργολάβους. Το πώς. Ναι, μην κάνετε έτσι. Μπορούμε αυτό να το διαπιστώσουμε. Δεν ξέρω αν θέλουμε να βάλουμε πόμολα, δεν ξέρω άλφα ή β, όμως μπορούμε αυτά να τα εξοικονομήσει σε 2 χρόνια ή να τα εξοικονομήσουμε τα επόμενα 2 χρόνια. 150.000 το χρόνο είναι το ΠΑΚΑ. Περίπου 14,5 το μήνα είναι. Έτσι δεν είναι το ενίκιο. Πόσο είναι. Πόσο είναι το ενίκιο. Όχι, εμένα αυτό με ενημερώσανε. Αν είναι λίγο λιγότερο, λίγο περισσότερο, δεν είναι λάθος ψωμική. 19 είναι. Α, έχει πάει στα 19 από όντως. Εντάξει. Υπήρχε για το ΙΚΑ, λοιπόν, η μία πρόταση λοιπόν ήταν να πάει και το ΠΑΚΑ. Υπάρχει και μια δεύτερη πρόταση. Και εμάς ο κύριος Τζάμος την ξέρει. Να μπορεί εκεί να φτιαχτεί μέσω χρηματοδότησης, να φτιαχτούν στούντιο για ενοικίαση σε δασκάλους, σε καθηγητές, σε υγειονομικούς, σε ανθρώπους που δεν έρχονται. Πέρσι είχαμε μείον 40 δασκάλους, μόνο δασκάλους στην περιοχή μας, γιατί δεν έρχονται για την αλήθεια ακριβά. Να υπήρχε χρηματοδότηση και να έχει ένα μικρό ενίκιο Δήμος να εξυπηρετήσει και θα ήταν και πρωτοπορία στους Δήμους όλη την Ελλάδα και θα ήταν δαχτυλοδεικτούμενος θετικά. Υπάρχουν αυτές οι 2 σκέψεις, αλλά αξιοποιήσετε και γρήγορα. Θέλει αντικό πολιτισμό αυτό. Δεν θέλει. Πραγματικά σε το λέω. Έπρεπε ήδη να έχει ξεκινήσει. Έπρεπε ήδη αυτά να καταθέσει τις προτάσεις να έχει ξεκινήσει. Κοινωνική υπηρεσία. Είχε φτιαχτεί ένα κτίριο που έχει τα πάντα μέσα. Που το είχαμε φτιάξει τότε και ήταν καλή τα πάντα. Πήγαμε όχι παιδική σπίτια, ούτε την προηγούμενη. Και νοικιάσαμε άλλους χώρους. Επιπλέον. Όχι κύριε, μπορούμε εκεί να στεγάσουμε όλες τις λειτουργίες της κοινωνικής υπηρεσίας. Είναι μεγάλο το κτίριο, είναι όμορφο το κτίριο και μπορούμε να φέρουμε τη δημοτιοθήκη και οτιδήποτε να την πάμε σε οποιοδήποτε προσεκτικό χώρο που μπορεί και διαθέτει το Δήμο να εξυπηρετεί. Είναι και εκεί άλλες περίπου 2, αν ξέρω 2.000 το μήνα, είναι εκεί. Κάτι τέτοιο, 2 επί 12, άλλες 20.000. Επίσης, το κτίριο του Δήμου μπορεί να επεκταθεί
και να έχει επιπλέον να έχουν υπηρεσίες, αν είναι δυνατόν να πάμε σε μια διαδικασία μείωσης των εξόδων ενοικίασης. Αυτό είναι σε αντίθετη πλευρά από πού θα πούμε τα χρήματα. Είναι από πού θα κόψουμε τις δαπάνες. Αυτή πρέπει να είναι η πολιτική με βάση όταν έχει μια περιουσία. Και πώς θα την αξιοποιήσω για να είναι θετική. Αυτά είναι κάποιες σκέψεις που έχουν να κάνουν με την οικονομική διαχείριση που πρέπει να έχουμε. 2 χρόνια τώρα έχετε καταγράψει τι πρέπει να γίνει σε αυτό. Χρειάζεται ο αττικός πολιτισμός γι' αυτό. Όχι κύριε. Δεν χρειάζεται κανένας αττικός πολιτισμός. Πάμε τώρα για την πολιτιστική χρησιμότητα χώρων τα οποία είναι έτοιμα να μπούμε. Όχι αυτά που θέλουν να ανακατασκευεί η επισκευή. Τα οποία, και αυτά είναι τα επίδεικα, είναι αυτά που είχε βοηθήσει στην πρωτεύουσα και που μέσα από τις διαθέσεις σας από το Δημοτικό Συμβούλιο και όχι από τις αποφάσεις σας, φανήκαν ότι είσαστε έτοιμοι να τα δώσετε. Μακάρι να μας διαψεύσετε και να μην το κάνετε. Εμείς θέλουμε αυτά να τα αξιοποιήσει ο Δήμος και θα είμαστε δίπλα σας να συμβάλλουμε σε αυτό. Συνέλευσης. Υπάρχει αυτή τη στιγμή ένας κινηματογράφος, θέατρο, αίθουσα συνεδριάσεων. Τι το θέλουμε, τι πρέπει να το κάνει. Η πρόταση προσωπική. Να έχει 2-3 μέρες την εβδομάδα να λειτουργήσει σαν κινηματοθέατρο με εκδηλώσεις είτε φορέων της πόλης είτε ψηλόγων, πολιτιστικό κτλ. Και να είναι ένας συνεδριακός χώρος, αφού φτιαχτεί για να είναι συνεδριακός χώρος, και υπάρχει πρόταση για το προστατευτή, χωρίς να τα πάνε σε λεπτά, ούτως ώστε συνέδρια που γίνονται σε όλη την Ελλάδα να φιλοξενούνται εδώ. Στην Άρτα ήμουν από χθες, μου λέγει ένας φίλος που δεν ήμουν εγώ, ήταν το συνέδριο των γιατρών. Γέμισε η Άρτα με γιατρούς, τα ξενοδοχεία κτλ. Έχουμε ένα χώρο χειρότερο από την εκπαίδευση και εμείς έχουμε ένα χώρο που δεν σκεφτόμαστε πώς θα τα αξιοποιήσουμε. Δεν θέλει αττικό πολιτισμό εκπαίδευση. Βούληση θέλει και πρωτοβουλίες συγκεκριμένες που είμαστε έτοιμοι να σας προσφέρουμε. Το Ήγρης αυτή τη στιγμή είναι μια αίθουσα μοναδική για πολύ μεγάλα εικαστικά γεγονότα. Μπορεί ενδεχόμενα να φιλοξενήσει και αυτό κάποια συνέδρια ή κάποιες συνεδρίες, αλλά είναι αυτός ο χώρος για αυτό το πράγμα. Οφείλουμε να αξιοποιήσουμε την άειλη περιουσία της πολιτιστικής πρωτεύουσας και πρέπει να τα παραδώσουν όλα αυτά που έχει να κάνει. Δεν ξέρω αν έχει ο κ. Σκιάνης. Και ο κ. Σκιάνης και μπορεί να σας μιλήσει περισσότερο για αυτό, όπως και για τον Λεωνίδας Κανελόπουλος. Δεν θέλω να πω περισσότερο για τον Λεωνίδας Κανελόπουλος. Το ξέρετε ότι ο Λεωνίδας Κανελόπουλος από το 2006 δεν υπήρχε η μέρα που να μην γινόταν δράση. Δεν υπήρχε μέρα. Όλο τον χρόνο γινόντουσαν εκθέσεις, όλο τον χρόνο, θα σας πω και με τον τρόπο λειτουργίας που ασκοπεί ο Γιώργος, τον δουλεύαμε εθελοντικά ακόμα μαζί σε συνεργασία με τον Δήμο, σαν επιτροπή ουσιαστικά των εσκυλίων ήταν που λειτουργούσαν εκεί και ερχόντουσαν με το τέλος και σχολεία κτλ. Αυτό θέλει με έναν προϋπολογισμό 40.000. Τόσο ήθελε ο προϋπολογισμός για να είναι γεμάτο κάθε μέρα και για τα σχολεία και για τους ανθρώπους και για τους επισκέπτες το Κανελόπουλος. Πόσα χρόνια είναι ο Κανελόπουλος που έχετε πάει καθόλου, κύριε Δήμαρχε, τα 2 τελευταία χρόνια? Έχετε δει την κατάδια του? Έχετε δει τι γίνεται κάτω στα υπόγεια? Θα πέσουν τα θεμέλια? Λοιπόν, θέλουμε αττικό πολιτισμό εκεί? Όχι. Θέλει μια βούληση. Και εδώ είμαστε να σας βοηθήσουμε. Να σας πούμε και τους τρόπους. Δεν έχετε απευθυνθεί να αναζητήσετε λύσεις. Θέλετε να τα εκχωρήσουμε. Περισσότερα θα σας πει γιατί τα δούλεψε πάνω από 10 χρόνια ο κύριος Σκιάνης εκεί και ήταν κάθε μέρα έψαχνα να βρω για φίλους να κάνουν έκθεση και δεν υπήρχε και ημερομηνία. Και τώρα εκεί κάτω και μαραζούν. Το αναψυκτήριο που επίσης είναι έτοιμο, εγώ δεν έχω ιδιαίτερες προτάσεις. Βέβαια υπάρχει μια κινηματογραφική λέσχη δίπλα και υπάρχει και η φωτογραφική λέσχη που μπορούν να το λειτουργούν σε συνεργασία πάντα με το Δήμο, χωρίς οποιαδήποτε
δαπάνη ή έξοδα του Δήμου. Να υπάρχει μια μόνιμη έπιση ή να συνεργάζονται με φορείς να κάνουν εκεί διάφορες δραστηριότητες. Μπορεί να ευέλικτο είναι. Μπορεί ο καθένας να καταθέσει κάτι άλλο. Δεν θέλει ούτε κόστος ούτε τίποτα, δεν θέλει κάποια. Θα παραζώσει και αυτό να το αφήσουμε, θα αρχίσει να φεύγει, θα λέμε ότι θα το φτιάξουμε. Είναι μια έτοιμη. Κέντρο δημιουργικής και καλλιτεχνικής απασχόλησης και πάλι κυκλοφοριακής αγωγής. Κάποιος από εσάς θέλει να μου απαντήσει τι γίνεται εκεί. Τα τελευταία 2-2,5 χρόνια δεν λειτουργεί τίποτα. Λειτουργούσε μέχρι το 2022 και σαν κέντρο δημιουργικής απασχόλησης και το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Τώρα δεν μπορεί, δεν έχει άδειες. Όλα είναι εκτός αδειών. Όσον αφορά το πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής. Ούτε τα οχήματα, ούτε η νομιμοποίηση και τίποτα. Αναζητήστε το, ψάχτε το. Όσον αφορά το κέντρο δημιουργικής απασχόλησης, είναι εδώ και ο κ. Καβάνης, νομίζω που το δουλεύανε. Λείπει και ενδεχόμενα και μπορεί να έρχονταν και με τέτοια ισορροπία εδώ. Δεν είναι που το δουλεύανε. Ξέρετε γιατί δεν δουλεύει, έχετε κάποια θέση. Γιατί είναι, θα πέσει κι αυτός. Δεν θέλει αντικόβουλος. Παλαιότυπο αρχείο, οικία Μορφόπουλου και οικία Ρετούμη, διέλευση κτλ. Όσον αφορά το παλαιότυπο αρχείο, και το οικία Μορφόπουλου και το Ρετούμη υπάρχουν διάφορες θέσεις. Μπορούμε εγώ να σας καταθέσω κάποιους συζητώντας με ανθρώπους που μπορεί να γίνει σε ένα από αυτά τους χώρους. Το Μουσείο της Σύγχρονης Ιστορίας της Ελευσίνας. Υπάρχει τεράστιο υλικό για να γίνει. Υπάρχει τεράστιο υλικό να σας κατατεθεί σαν Δήμος με μια μορφή που εσάς να επιλέξετε. Όπως υπάρχουν και είναι εδώ και ο κ. Κατσαράς που να κάνει μια επιπλέον πρόταση για αυτόν, όπως και τα κτίρια 1, 2, 3 που μέχρι να γίνει μουσείο μπορούν να αξιοποιηθούν με μια πρόταση που έχει έτοιμη να καταθέσει με 0 κόστος και χωρίς να χρειάζεται αυτός πολιτισμός. Για όλα αυτά που λέω ακόμα και το οικία Μορφόπουλου, μπορούν, δεν χρειάζεται να υπάρχει αυτό που χρειάζεται η περιφέρεια, όπως και άλλα, και θα σε πω παρακάτω για το διοικητήριο κάτω στο παλιό Ελληνικό, υπάρχουν απόψεις έτοιμες για το πώς θα αξιοποιηθούν και με χρηματοδότηση από συγκεκριμένους φορείς. Συγκεκριμένους. Η περιφέρεια λοιπόν που δίνει χρήματα σε όλους τους Δήμους, χωρίς τον αντικό πολιτισμό, που εμάς δεν μας έφτιαξε μια λογική, που χρωστάει στον Δήμο, που δεν έκανε ούτε κομπάλλον, που χρωστάει στον Δήμο, θα μπορούσε να κάνει 1 ή 2 κτίρια από αυτά. Είναι βούληση δική σας τι θα ζητήσετε. Δεν χρειάζεται να πάνε σε μια διοίκηση που ο Δήμος θα είναι μειοψηφία και θα έχει την άδεια να το χρησιμοποιεί, που δεν θα ξέρει τι θα το κάνει. Δεν θα ξέρετε. Έχετε αποφασίσει τι θέλουμε για τους κάθε ένα από τους χώρους. Πρέπει να το αποφασίσουμε, για αυτό τα προτείνουμε. Θα μας πείτε περισσότερο. Κτίριο της παιδικής βιβλιοθήκης. Κάπου. Το οποίο έχει παραχωρηθεί να γίνει ένας παραχώρηση. Να κοιτάξουμε πώς μπορούμε εμείς σαν Δήμο, έτοιμο κτίριο. Ακόμα ενδεχόμενα με τη μεταφορά του πάρκου, πώς πάει και η βιβλιοθήκη η δική μας, του Δήμου. Είναι μια σκέψη. Μπορεί να είναι αυτή λίγο φλού, αλλά είναι μια σκέψη. Αλλά αυτή τη στιγμή και παρακολουθεί, είναι ευθεόφυστη, που και που ανοίγει, πρέπει να την αξιοποιήσει. Είναι περιουσία του Δήμου αυτό το κτίριο. Κοινωνική περιουσία. Την ήξερε κανένας, την ξέρει, την ασχοληθεί, δεν το ξέρω. Εγώ λέω τι καταγράφω. Για την ορολογική λίγο πολύ τα είπα, υπάρχει μια μελέτη, δεν ξέρω τι προβλέπετε να κάνετε, ούτε θέλω να πω. Πάω σε ένα πολύ βασικό, σημαντικό στοιχείο που οφείλω να στο καταθέσω. Το Διοικητήριο του Ελαιοδίου, αν αποφασίσουμε και πιέσουμε, και νομίζω υπάρχει μια θετική από εκεί εκτίμηση, να το παραχωρήσουμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, μια σπετάκι και το 1-2 κτίρια αργότερα, να γίνει το μουσείο, το Εθνικό Μουσείο Δισκογραφίας Τύχη. Υπάρχει μια έτοιμη πρόταση, πανέτοιμη,
μπορεί μες στο τέλος του Νοεμβρίου, αρχή Δεκεμβρίου, να κάνουμε μια συνάντηση, θα ζητήσουμε κυρία Παραλαμπίδη την αίθουσα και θα έχουν διάφοροι καλλιτέχνες που εκδηλώσει το ενδιαφέρον εκτός την κυρία Φουτζίλα και την κυρία Καπαρού, και ο Μητσιάς και η Παραντούρη και ο Γιάννης ο Πετρίτης ενδεχόμενα, για να καταθέσουμε αυτή την πρόταση που είναι ενός αξιότιμου μέλους της Ελευσίνας που είναι ο κ. Σολυκίδης, μια εκπληκτική πρόταση, ολοκληρωμένη και που υπάρχει από πίσω του ένα ολόκληρο background και συλλογών και δίσκων και οργάνων και μουσικών συγκροτημάτων κτλ. Είναι μια έτοιμη πρόταση, όταν θα είμαστε έτοιμοι να την καταθέσουμε, να την καταθέσει ο Κώστας Βολικτήρης, αλλά προσπαθούμε όλοι να την στηρίξουμε. Αυτή σκοπεύουμε, προτείνουμε να πάει εκεί. Στο διοικητήριο του παλιού Ελαιόλυμπου. Για το συγκρότημα Χρόνος, εγώ δεν έχω άποψη αυτή τη στιγμή. Είναι ευτύχημα που έχουμε, δεν υπάρχει μέρος του κόσμου, δεν υπάρχει αυτό τα τόσα χρόνια ένα τέτοιο κτίριο να είναι ανενεργό, να είναι να γκρεμίζεται και αυτή τη στιγμή από ό,τι μαθαίνω, ειδικά το αποστατήριο, είναι και έτοιμο να καταρρεύσει ενδεχόμενα το τι θα γίνει και πώς θα γίνει, το αν κάποιοι είπαν οι όχι και τα λοιπά για το Εκκλήδη, το Πολυτεχνείο ή όχι. Όταν υπάρχει διάθεση και κοινή θέση, αυτά μπορούν να κινηθούμε σε όλα τα επίπεδα των πανεπιστημιακών φορέων. Για το κτίριο του ΟΣΕ δεν έχω πρόταση εγώ. Για το κτίριο του ΟΣΕ που δεν είναι, αλλά το χρησιμοποιήσω πρέπει να είναι το εγώ δεν έχω. Το κτίρια 1, 2 και 3 κάτω στο παλιό Ελαιόλυμπο, που είναι εξαιρετικά, είναι εκπληκτικά. Εκεί υπάρχει τουλάχιστον για τα ένα μια πρόταση που θα ανάσει νομίζω να την καταθέσει μετά. Ναι. Μπορεί να την καταθέσει, να αξιοποιήσουμε μέχρι και όταν μεταφερθεί εκεί μέρος του μουσείου που το έχουν σχεδιάσει. Συγγνώμη αν σας κούρασα, δεν έχω νομίζω κάτι σε αυτά να προσθέσω. Θέλω, αν σας ενδιαφέρει πραγματικά, να βγάλετε από το μυαλό σας τον Αττικό πολιτισμό. Ο Αττικός πολιτισμός καλά κάνουν και μπορεί, αν χρειαστεί, εφόσον χρειαστεί και εφόσον είναι εκεί ένας τρόπος σωματοδότησης, κάποια στιγμή να το σκεφτούμε, εφόσον έχουμε αποφασίσει τι θέλουμε και εφόσον δεν μπορούμε να βρούμε χρηματοδότηση, εφόσον κάποια στιγμή που να το σκεφτούμε. Καλό είναι να υπάρχει, αφορά όλους τους Δήμους, άσχετα αν έχουμε εμείς ένα 19%, δεν έχει αυτή την Ελευσίνα, έχει αυτή για όλους τους Δήμους. Αυτό τουλάχιστον με ενημέρωσαν από το Υπουργείο Πολιτισμού. Δεν αφορά μόνο την Ελευσίνα, αφορά όλη την Αττική. Ο Αττικός πολιτισμός μπορεί οποιοδήποτε Δήμος, αν χρειαστεί κάτι να καταθέσει. Όμως αυτή τη στιγμή, όπως ξαναλέω και κλείνω, συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα, ο τρόπος εκτίμησης και ο τρόπος αξιοποίησης της περιουσίας του κάθε Δήμου, που εμείς έχουμε δώσει το πιο πολύ, φανταστείτε να κάνετε εσείς μια τέτοια περιουσία, δικά σας συγκεκριτική, να την αφήνετε σε ένα καταρρέκτη στο πρώτη. Αυτές είναι κάποιες πρώτες σκέψεις. Όλες παίρνουν, χρειάζεται και αμφισβήτηση, ενδεχόμενα κάποιοι φίλοι να τοποθετηθούν και διαφορετικά και να τις έχουμε εκβάλει. Είναι σκέψεις που να τις καταγράφετε, να τις ακούσετε. Εσείς έχετε το μαχαίρι και το πεπόνι εδώ, σαν δημοτική αρχή. Εμείς οφείλαμε να βάλουμε αυτή τη στιγμή τη σπίθα για να μπορούν τα παιδιά να συζητηθεί ένα θέμα που τουλάχιστον εμάς μας αγγίζει όσοι ασχολούνται τόσα χρόνια με τα κοινά. Και έχουμε μια εμπειρία να σας μεταδώσουμε. Εγώ αυτά ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Φιλίππου. Ο επόμενος που θα θέλει να μιλήσει, ποιος είναι? Ναι, κύριε Στεφάνου. Δώστε μας το όνομά σας, βέβαια, και την ιδιότητά σας. Ναι. Λέγομαι Θανάσης Καστράς, είμαι ανθρωπλάστης και εθνογράφος. Περισσότερο δεν ξέρουμε. Η δουλειά μου είναι σχετικά, κάνω παραγωγές αρχές керαμικής για μουσεία και πανεπιστήμια, συντάσσω εκπαιδευτικά προγράμματα για αυτούς, κυρίως όμως είναι η παραγωγή. Το εργαστήριο μου είναι στην Παγκράμμη, συνήθως είναι πληρωμένο, δεν είναι πολλαπλασιάσιμο και εργάζομαι πάρα πολλές ώρες. Ήρθα εδώ γιατί μου είπε ο Γιάννης ότι για αυτό το ζήτημα ότι η πόλη συζητάει μάλλον ίσως κατά τη γνώμη τη δική μου, η κεντρική εξουσία θέλει
την ακίνητη περιουσία του Δήμου. Νομίζω ότι θα είναι καταστροφικό αυτό. Θα είναι ένας ακροτηριασμός μεγάλος για την πόλη. Ακόμα και αν πρόκειται για πολιτιστικούς θεσμούς οι οποίοι έχουν κάποιο κύρος. Έφερα αυτά εδώ τα δύο αγγεία. Τα δύο αγγεία είναι από τη συλλογή μου που έκανα την πολιτιστική πρωτεύουσα. Η τελική παράδοσή τους ήταν τον Απρίλιο του 24. Όμως αυτοδιοικητικός ήταν ο φίλος μου Γιώργος Ψαλάς, νομίζω ότι ήταν και με τις δύο ιδιότητες. Και ήταν και η εφημερίδα Βήμα, η οποία μου έκανε ένα πολύ μεγάλο αφιέρωμα στο Βήμα Σάλινης. Έφερα αυτά τα τότε αγγεία, είναι ένα μέρος από τη συλλογή αγγεία της Ελευσίνας. Είναι αρκετά, γιατί είναι ένα μέρος του κομματιού του προγράμματος που είχαν την πολιτιστική διαχείριση της Ελευσίνας στη 1989. Ένα κομμάτι ήταν πόλη και θεραπευτική που δούλεψαν με διάφορες ομάδες της πόλης, μαθητές κτλ. Ένα άλλο κομμάτι ήταν με πανεπιστήμια του εξωτερικού, αλλά επειδή που συνεργάζομαι εγώ, έχω συνεργασία, αλλά επειδή η πολιτιστική πρωτεύουσα, θα σας πω πράγματα που δεν τα ήθελα να πω, αλλά νομίζω ότι πρέπει να τα πω για να δούμε πώς ένας θεσμός καλοπληρωμένος μέσα από τα σπλάχνα της πόλης υπονόμευσε ένα πρόγραμμα ενός διεθνώς καταξιωμένου καλλιτέχνη. Δεν μιλάω για τον εαυτό μου, αυτό είναι κοινωνικό, είναι ένας από τους ελάχιστους ανθρώπους παγκοσμίως που μπορεί να μπει στο χωράφι, να μαζέψει χώμα, να φτιάξει αυτό το αγγείο, να μαζέψει ένα άλλο χώμα, να φτιάξει αυτές τις επαφές, να χτίσει το καμίνι και να το ψήσει. Αυτά τα αγγεία έχουν τρομερή αξία, όχι μόνο πολιτιστική αλλά και οικονομική. Είναι περιζήτητα στα διεθνή μουσεία του κόσμου. Τα ανέσυρα από τις αποθήκες του Ελευσής που ήταν πλήθηκε και αραμιακά προσεγμένα, γιατί ένα πρόγραμμα του Μουσείου Πολιτισμού μου ανέθεσε να μιλήσω για την αρχαία ελληνική γραμματική της κάτω Ιταλίας και τους έβαλα ως προϋπόθεση να βρουν αυτά τα αγγεία. Και έτσι τα ανέσυραν, τα πήρα λοιπόν από εκεί και αυτά τα αγγεία επισκέπτονται πανεπιστήμια, φοιτητές από την Ελλάδα και το εξωτερικό και τους κάνουν ξενάγηση. Έχω στο εργαστήριο και κάποια αποτυχημένα συστήματα. Μιλάμε πάνω στην τεχνολογία λοιπόν, της αρχαίας κεραμικής και είναι ένας πραγματικός θησαυρός. Κανονικά έπρεπε να εκτυπώνεται εδώ στο δημόσιο χώρο της πόλης. Δεν ενδιαφέρθηκε κανείς. Αποτέλεσμα, πριν από αυτό, θα ήθελα να σας πω το εξής. Το πρόγραμμά μου ξεκινούσε Μάη και το θυμάμαι γιατί έκανα ένα τρίγαρο εργαστήριο, σεμινάριο στα πλαίσια πολιτιστικών εκδηλώσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Υπουργείου Εξωτερικών στα Σκόπια, όπου έκανα εργαστήρια από τα ελληνικά γυμνάσια μέχρι στη Σχολή των Τεχνών και την αμέσως επόμενη μέρα ξεκίνησε υποτίθεται το project μου με την πολιτιστική. Μία εβδομάδα πριν έστειλα mail στην πολιτιστική, της είπα δεν θα πρέπει, γιατί όταν επιστρέφω τα Σκόπια να ξεκινήσουν το πρόγραμμα, να υπογράψουν μια σύμβαση. Όταν πρόκειται για τέτοια στήματα, εγώ στέλνω πάντα mail. Η πολιτιστική επέλεξε να μου απαντήσει τηλεφωνικώς. Με πήρα τηλέφωνο και μου είπαν ότι δεν πειράζει, ήθιστε να κάνουμε λίγο αργότερα τις συμβάσεις. Αφού ήθιστε, καλή την πίστη, ξεκίνησα. Λοιπόν, είχε πάει Οκτώβρης ή Νοέμβρης, είχα τελειώσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του project μου, με πολύ κόπο, γιατί με πολύ κόπο και δικής μου αυτοθυσίας θα έλεγα, γιατί η πολιτιστική δεν είχε χώρους. Όταν τέλος πάντων βρήκαμε ότι θα δουλέψω σε υπαίθριο χώρο, στο ΑΡΚ, την προηγούμενη μέρα είχε μια μπουλντόζα και έκοψε ρεύμα και νερό. Φανταστείτε, εργαστήρια κεραμικής, με κομμένο ρεύμα και νερό. Η τεχνική υπηρεσία εδώ πέρα δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, η πολιτιστική σήκωνε τα χέρια ψηλά. Πλήρωσα εγώ ανθρώπους, ήρθαν και συνδέσαμε για να κάνουν. Έχουν φωτογραφίες με τον κόσμο να δουλεύει το βράδυ, με το τηλέφωνο να φωτίσει. Είχαν πάρα πολλές δυσχέρειες με την πολιτιστική πρωτεύουσα. Δεν θα πω και για τις ατυχίες, το ότι κλαπήκαν τα αντικείμενα και δεν θα είχαν αντικείμενο δουλειάς. Αυτό είναι ατυχία, δεν είναι κάτι άλλο. Αλλά θα σας πω στο τέλος ότι καθημερινά, έστω τον Νοέμβρη μήνα, mail στην πολιτιστική, παρακαλώ, ότι δεν θα τελειώσει το project, παρακαλώ να φτιάξουμε τη σύμβαση.
Παρακαλώ να φτιάξουμε τη σύμβαση. Copy paste την ώρα παραμέρα. Δεν μου απαντούσε κανείς. Μέχρι που βρήκα στον δρόμο κάποιον και του είπα: το αγόρι μου, λέω, αν βγεις στον ιδιωτικό τομέα να βγεις να δουλέψεις και δεν απαντάς στα mail, θα απολυθεί. Εμένα ένα National μου απαντούσε την ίδια ημέρα στα mail που συνεργαζόμουν. Σοβαροί πολιτιστικοί θεσμοί, όχι. Μου λέει: εγώ δεν φταίω, οι προϊστάμενοι. Στέλνω επιστολή στον κύριο Οικονόμου, ήταν δυνατός και πρόεδρος της πολιτιστικής. Του λέω: Αργύρη, θέλουν, εν τω μεταξύ έχω βάλει 20.000 ευρώ από την τσέπη μου για να βγει αυτό το project. Του στέλνουμε, του λέω: η πολιτιστική θέλει de facto να ακυρώσει το πρόγραμμά μου. Το οποίο ήταν πάρα πολύ σοβαρό, με πολύ βαρύ πολιτιστικό περιεχόμενο ελευσινιακό. Αυτό το είχα υποψιαστεί από την αρχή για να ακούσα τον λόγο. Ότι και εδώ, όταν ο Μαργαρινός ανακοίνωνε το project, το πρόγραμμα της πολιτιστικής, δεν υπήρχα ούτε ως αναφορά. Ότι προσβολείο για μένα, για τον πολιτισμό της πόλης, για αυτό που τον πληρώνω. Λοιπόν, μου έστειλε μια αυστηρή επιστολή και του είπαμε ότι θέλουμε να βρεθούμε. Μου είπε ότι εγώ εσένα είχα βάλει, αλλά η Μποζόνη έκανε λάθος, παρέλυσε κτλ. Του λέω: δεν σε πιστεύω, αφού μου το έλεγες είμαι υποχρεωμένο να σε πιστέψω. Αυτό το λέω γιατί δεν μου έκανε ούτε μια αναφορά. Δεν έκανε ούτε μια αναφορά, παρόλο που το project το δικό μου χρηματοδοτήταν με ατομική και ονομαστική χορηγία 70.000 ευρώ περίπου από το Κανελόπουλο, το Ίδρυμα Κανελόπουλος, με το οποίο είχα συνεργασία και μου έδωσε και κόμματα και αναλύσεις για τα αγγεία αυτά, για την τεκμηρίωση, γιατί όταν τελειώσει η τεκμηρίωση για αυτό το φορέα, στο περιοδικό της Αμερικάνικης Αρχαιολογικής Σχολής θα γίνει δημοσίευση από μένα και το Πανεπιστήμιο της Αριζόνας. Μα ο Μαργαρινός τα ήξερα αυτά. Δεν έπρεπε έτσι. Μέσα στη σύμβαση λοιπόν χορηγίας υπήρχε και η υποχρέωση να διαφημίσει τα project του. Δεν έκανε ούτε μία αναφορά σε καθημερινά αυτά τα προγράμματα που ανακοίνωνε. Επίσης, του είχα πάει επιστολές μεταφρασμένες για να τις στείλω στα πανεπιστήμια που συνεργάζονται. Ποτέ του είπα ότι οπωσδήποτε μέχρι τον Νοέμβριο έπρεπε να ήταν οι επιστολές στα πανεπιστήμια, γιατί το πρόγραμμά του του επόμενου έτους και τον Νοέμβριο. Φλεβάρι μου τις υπόλοιπες. Δεν ήρθε κανένας. Έστειλα επιστολές στα ελληνικά πανεπιστήμια. Ήρθανε από το καθηγητές μεταπτυχιακοί, μεταδιδακτορικοί και φοιτητές από το Αριστοτέλειο, από το Δημοκρίτιο, από καθηγητές από το Πανεπιστήμιο Κρήτης Πελοποννήσου, η κλασική αρχαιολογία του ΕΚΠΑ, η προϊστορική αρχαιολογία του ΕΚΠΑ, με παρακάλεσαν και έκανα έξτρα σεμινάρια που είπαν να τα πληρώσουν, τους είπα δεν θα πληρώσουν, θα τα φτιάξουν, θα τα χρεωθώ εγώ και θα τα χρεωθώ γιατί η βαφή αυτών των αγκαίων είναι πάρα πολύ δύσκολη στην Παρασκευή της, έχει πάρα πολύ κόπο. Λοιπόν, συμμετείχε το Πανεπιστήμιο της Βρώνης επάνω, ούτε μία αναφορά. Και όταν τους είπα ότι θα έχουν ευθύνη και αυτοί τους έδωσα πρόγραμμα, έγιναν κάτι το που είπαν γιατί τα κλείνει στα προγράμματα. Τους είπα γιατί αν δεν τα κλείσω εγώ, εσύ θα πάει το πρωί η ώρα 10 και θα πείτε αν δεν έχουμε κόσμο. Λοιπόν, το κλου της ιστορίας είναι ότι αφού τους πίεσε πάρα πολύ και ο Αργύρης ο Οικονόμου είπε τρέξτε την σύμβαση, καλούν να κάνουμε μια σύμβαση. Τι νομίζετε? Εκτός της συλλογής των αγκαίων, εκτός από αυτό που θα μείνει στην πόλη. Αυτός εδώ ο φορέας που βλέπετε, εμβληματικός για την παγκόσμια αρχαιολογία, σηματοδοτεί το πέρασμα από το οικονομικό στο μελανόμορφο, είναι πρωτοτικός αμφορέας με δύο αρχαίγονους μύθους επάνω. Θα γινόταν στο φυσικό του μέγεθος του 1,5 μέτρο. Θα μπορούσε να εκτεθεί παντού μέχρι και σε εξωτερικό χώρο. Γιατί τα χρώματα είναι χώματα ψημένα στους σπίτους αυτούς, ομογενοποιημένα με το σώμα. Ο Μαργαρινός το έκοψε γιατί φάνηκε ακριβό. Οπότε δεν μπορούσαμε να το φτιάξουμε. Και το έφτιαξα λοιπόν σε ένα καμίνι που έχουμε ήδη και από αυτά που έκανα, αλλιώς θα έπρεπε να πληρώναμε και το καμίνι. Αστείες ποσότητες. Λοιπόν, μου λέει λοιπόν να κόψουμε αυτό το πρόγραμμα. Του λέω αυτό το πρόγραμμα δεν κόβεται, το πρόγραμμα είναι ενιαίο, το έχετε διαπραγματευτεί, έχετε κόψει μεγάλο ποσό από την αξία του
και επίσης του λέω χρηματοδοτείται από το Ίδρυμα Κανελόπουλος. Αυτό δεν το περίμενα. Εγώ το ήξερα γιατί η καθηγήτρια από την Αμερική κάποια στιγμή πήρε τηλέφωνο και μου είπε: θέλω να με συνοδεύσει στο Μουσείο Κανελόπουλου, γιατί θέλει να μας κάνει μια εξενάγηση ο διευθυντής. Λέω: βεβαίως θα σας συνοδεύσω. Μας έκανε μια εξενάγηση ο διευθυντής και στην εξενάγηση μου λέει: έχετε μια χορηγία προσωπική από το Ίδρυμα. Έχετε κάποια σχέση? Λέω: καμία. Με το κοιτάμε, λέω: έχω συνεργάζομαι. Λοιπόν, αυτή είναι η συμπεριφορά λοιπόν των θεσμών που διακονούν τον ελευθεριακό πολιτισμό. Αυτό το λέω για τη συμπεριφορά μας από εκεί πέρα. Αν δεν μπορούμε ή δεν θέλουμε να υπηρετήσουμε τον πολιτισμό μας, δεν θα τον υπηρετήσει κανένας. Λοιπόν, η πρόταση δική μου είναι η εξής. Ήρθε από το Πανεπιστήμιο, δεν αφορά μόνο το ΕΚΠΑ. Αγαπητή κύριε Κασαράνη, την παρούσα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω εκ μέρους του τομέα Αρχαιολογίας και Ιστορίας της Τέχνης του ΕΚΠΑ για τη σειρά πρακτικών μαθημάτων που προσφέρατε τον Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο σε προπτυχιακούς και μεταπτυχιακούς φοιτητές αρχαιολογίας του τομέα μας σχετικά με τις τεχνικές κατασκευής και διακόσμησης αρχαίων αγγείων. Η συγκεκριμένη πρακτική άσκηση εντάχθηκε στο πρόγραμμα παραδόσεων 4 μαθημάτων του προπτυχιακού και μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών και βοήθησε σημαντικά τους φοιτητές μας να κατανοήσουν αυτά που διδάχθηκαν σε θεωρητικό επίπεδο στο αμφιθέατρο. Στο έντυπο αξιολόγησης που συμπλήρωσαν μετά την ολοκλήρωση των μαθημάτων, οι φοιτητές εκφράστηκαν με τα καλύτερα λόγια από την εμπειρία τους και τόνισαν τη σημασία πρακτικών ασκήσεων για την αφομοίωση της σύγχρονης των μαθημάτων. Με την ευκαιρία αυτή, θα ήθελα να σας δηλώσω το ενδιαφέρον πολλών συναδέλφων να συνεχιστεί αυτή η συνεργασία και στο μέλλον με το ίδιο ή παρεμφερές πλαίσιο. Ενδεικτικά αναφέρω τη διεξαγωγή πρακτικών ασκήσεων στο πλαίσιο μαθημάτων του προπτυχιακού και μεταπτυχιακού προγράμματος σπουδών, καθώς κάναμε και το 2023, αλλά και επίσης τη διοργάνωση θερινών σχολείων για Έλληνες και ξένους φοιτητές αρχαιολογίας, τη διεξαγωγή σεμιναρίων και ομιλιών πάνω στη μελέτη της αρχαίας κεραμικής, τη συμμετοχή σε προγράμματα γραμματικής αρχαιολογίας, αλλά και οποιαδήποτε άλλη ιδέα μπορείτε να έχετε, η οποία άπτεται των κοινών ενδιαφερόντων μας με τιμή, διάρκεια στο παλάτι του καθηγητή προϊστορικής αρχαιολογίας, αρχαιολογίας της τέχνης κτλ. Ξέχασα να σας πω ότι τελικά το πρόγραμμα έγινε, αυτά τα αγγεία υλοποιήθηκαν, γιατί αμέσως έστειλα ένα mail και στην πολιτιστική πρωτεύουσα και στον κύριο Δήμαρχο, όπου τους είπα ότι αυτό και αυτό επιμένουν να μην υλοποιηθεί το κομμάτι αυτό για το οποίο υπάρχει χορηγία, αν επιμείνουν εγώ αποσύρω το υπόλοιπο πρόγραμμα. Το υπόλοιπο πρόγραμμα ήταν τα εργαστήρια με το αποδού της Αττινής Αρχαιολογίας, τη Αττινή Κεραμική, για τα οποία είχαν ήδη κλείσει ξενοδοχεία 3 μέρες και πήγαινε ένα πούλμα κτλ. Από το Πανεπιστήμιο, και θα κόστησαν αυτά 20.000 ευρώ. Ρίσκαρα λοιπόν 20.000 ευρώ, δεν το περίμενα, θα μπορούσα να τα είχα χάσει. Αλλά δεν με πειράζει. Λοιπόν, νομίζω ότι ήταν σημαντικό αυτό, αλλά και βέβαια θέλουμε να εξάγουμε τη χρήση τη στάση του οικονόμου, που του είπε ότι αν δεν έχετε χρήματα, θα κόψετε άλλο πρόγραμμα και αυτό θα γίνει. Είναι ελευσίνη καλλιτέχνη και με ελευσινιακό ενδιαφέρον. Λοιπόν, η πρόταση λοιπόν μετά από αυτό, η δική μου είναι, και καθώς η πολιτιστική πρωτεύουσα με δική της πρωτοβουλία αγόρασε ένα εργαστήριο αρκετά καλό, και υπάρχει τώρα, το χρησιμοποίησαμε κιόλας, θα έλεγα ότι είναι πολύ ενδιαφέρον ένας χώρος, ο εξοπλισμός υπάρχει ήδη, ο κόσμος που θα δουλέψουν υπάρχει ήδη, χρηματοδότηση δεν χρειάζεται, αντιθέτως συμμετέχοντες μπορούν να έχουν μια μικρή συμμετοχή και να μην χρειάζεται. Ένα εργαστήριο ζωντανό μουσείο, το οποίο θα αφορά στη μια πλευρά αγγεία με την αυθεντική τεχνική κατασκευή, αυτά αεροπέρα, ελευσινιακά και άλλα που θα είναι ημιτελή, πολλά εργαλεία αγγειοπλαστικής και αγγειογραφίας παλιά που δεν υπάρχουν πλέον, τα οποία τα έχω εγώ οικογενειακά. Δηλαδή, ένας χώρος μουσιακός που μετά τις ανάγκες θα μπορούν να δουλεύουν φοιτητές, μαθητές, οτιδήποτε. Εγώ κάθε μέρα δέχομαι ένα σωρό τηλεφωνήματα από γονείς, από ανθρώπους που θέλουν να κάνουν μαθήματα κεραμικής. Το εργαστήριο του τόπου δυστυχώς είναι πάρα πολύ μικρό για όλες αυτές τις δραστηριότητες. Έχω άπειρες φόρμες μέσα, άπειρα εργαλεία, 8 καμίνια συνολικά εκεί μέσα.
Δεν μπορώ να έχω έναν χώρο. Ένας χώρος λοιπόν σαν την αίθουσα 1 που δουλέψαμε το καλοκαίρι, κάναμε κεραμική που έκανα έκθεση κεραμική με ένα τηλέφωνο. Πήραμε μερικούς συναδέλφους και φτιάξαμε μια δείγερη έκθεση πολύ, πολύ καλή τεραπικής. Ένας χώρος λοιπόν σαν την αίθουσα 1 ή σαν το παλιό δικαστήριο θα μας ήταν πάρα πολύ καλά για να δουλέψουμε αυτό το πρόγραμμα. Δεν θέλει χρηματοδότηση αυτό. Σκεφτείτε το λοιπόν. Και για μένα είναι πραγματικά και ενδιαφέρον, αλλά και πολύ μεγάλο ξόδημα, γιατί οι παραγγελίες μου με κρατούν πάρα πολύ απασχολημένο. Αλλά είναι ένα πολύ μεγάλο στοίχημα για μένα. Επισχεψιμότητα φουλ, ναι, πραγματικά. Πραγματικά. Ναι, και τα σχολεία, βεβαίως και τα σχολεία. Εγώ τα σχολεία τα διώχνω, εδώ και 3-4 χρόνια τα σχολεία τα διώχνω. Δεν έχω χώρο στο εργαστήριο με τα σχολεία. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος είναι ο κύριε... Μόνο που συγγνώμη. Όλοι σας. Ηλίας Μοναχολιάς, διαχειριστής της Ελευσίνα Τέχνης και Πολιτισμός. Σήμερα εξ αυτού θα είμαι πάρα πολύ σύντομος εγώ, καταπληκτωνόμενος στην ανοιχτή πρόσκληση που κάνετε για να γίνουν προτάσεις για την αξιοποίηση των προκινήτων. Τις προτάσεις αυτές θα τις στείλω με mail στην πρόεδρο του Συμβούλου και στους Συμβούλους για να πρωτοποληθούν και πιστεύω κάποια στιγμή να συζητηθούν στις συνεδρίες του Συμβουλίου. Δεν θα μιλήσω για όλα τα δημοτικά κίνητα, ούτε έχουμε καμία διάθεση να λύσουμε όλο το πρόβλημα της Ελευσίνας. Θα κάνω 3 συγκεκριμένες προτάσεις και θέλω να πω ότι η χρήση των χώρων από τους τοπικούς φορείς είναι το μόνο οξυγόνο που υπάρχει για την δραστηριοποίησή τους. Η πρώτη πρότασή μας αφορά το συγκρότημα του χρόνου. Εμείς θεωρούμε, και ανοίγω μια παρένθεση, δεν χρειάζεται να κάνουμε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα για την Ελευσίνα που θα βάλουμε όλα τα ακίνητα και θα αποφασίσουμε όλα αυτά τι θα γίνουν, γιατί θα φάμε τα χρόνια που μάλλον εγώ δεν θα ζω μέχρι να τελειώσει αυτό. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να δούμε συγκεκριμένα πράγματα, δουλειές που μπορούν να ξεκινήσουν μία-μία, δύο-δύο, δεν έχει σημασία, αλλά όσο να περιμένουμε να γεράσουμε ή να πεθάνουμε μέχρι να φτιαχτεί ένα ολοκληρωμένο πλάνο. Για το πρόβλημα λοιπόν είναι το εξής, ότι ο Δήμος μπορεί τώρα αμέσως να κάνει μια απευθείας ανάθεση στο Μετσόβιο, μιας μελέτης στατικότητας και δυνατότητας επανάχρησης υπαρχόντων κτηρίων και να εκπονηθεί ένα κτηριολογικό πρόγραμμα και οι προκαταρκτικές μελέτες ώστε σε δεύτερο στάδιο να ανατεθούν πλήρες μελέτες. Το Μετσόβιο προτείνεται λόγω των καθηγητών Βάνας Ξένου και Νίκου Μπελαβίνα, αλλά και άλλων διδασκόντων που έχουν εδώ και χρόνια ασχοληθεί με το ακίνητο. Ως κατεύθυνση και το κτηριολογικό πρόγραμμα να δοθούν οι παρακάτω ανάγκες. Πρώτον, Εθνικό Μουσείο Ελληνικής Δισκογραφίας. Είμαι εξουσιοδοτημένος από τον Κώστα Τουρκίδη και καταθέτω μαζί με την πρότασή μας την πρότασή του για το Μουσείο της Δισκογραφίας, για το οποίο παρεμπιπτόντως να πω στο φίλο μου του Γιάννη, δεν χωράει στο Διοικητήριο του Ελληνικού ούτε για ζήτο. Θέλει πολύ μεγαλύτερο χώρο. Δεν θα σας διαβάσω το πάνω στην πρόταση, γιατί είναι 15 σελίδες. Έχω σημειωμένη στη δική μας πρόταση. Δεύτερον, ένα μικρό συνεδριακό κέντρο. Τρίτον, μουσείο, κάθετος κέντρο μελετών εσχύλου. Τέταρτον, δημοτική βιβλιοθήκη. Πέμπτον, στέγαση δημοτικής φιλαρμονικής και μουσικών τμήματων του Δήμου. Έκτον, μεγάλος υπεύθυνος χώρος θεατρικών παραστάσεων και συναντηλών του Φεστιβάλ των Εσχυλίων. Έβδομο, στέγαση διαφόρων δημοτικών υπηρεσιών. Και όγδοο, λειτουργίες αναψυχής. Επαναλαμβάνω ότι για να φτιαχτούν οι μελέτες που λένε ότι είναι απαραίτητες προκειμένου να έχουμε χρηματοδότηση να κατασκευαστούν τα έργα, θα πρέπει πρώτα να υπάρξει ένα ιδεολογικό πρόγραμμα και προκαταρκτικές μελέτες για να ακολουθήσουν οι μελέτες. Και πριν από αυτό, πρέπει κάποιος να μας πει για τη στατικότητα των κτηρίων και τη δυνατότητα επανάχρησης τους. Η δεύτερη πρόταση αφορά τις οικίες Μορφόπουλου και Ρετού Μιδούκα, Βαλιαδίας.
Αποκατάσταση της οικίας Μορφόπουλου. Άμεση ανάθεση της μελέτης αποκατάστασης της πρώην οικίας Λεπτού Μιδούκα και μελέτη ενοποίηση των όμορων ακινήτων για στέγαση ομοειδών λειτουργιών. Ποιες είναι αυτές? Πρώτον, κέντρο ελευσινιακών μελετών και ερευνών που θα συμπεριλαμβάνει τις συλλογές ελευσινίων συλλεκτών. Και δεύτερον, λαογραφικό μουσείο που θα συμπεριλαμβάνει κέντρο αρβανίκικης παράδοσης και κουλτούρας. Η τρίτη πρόταση αφορά χρήση χώρου που δεν απαιτεί ούτε €1 κόστος από το Δήμο. Και είναι για το συνέλευσης. Εδώ δεν απαιτούνται έργα παρά μόνο διαχείριση του χώρου. Η πρότασή μας είναι συγκεκριμένη. Εμείς μπορούμε να αναλάβουμε τη διαχείριση του χώρου με προγραμματική σύμβαση με το Δήμο διάρκειας 3 ετών. Και λέω 3 ετών για να μην δεσμεύσει άλλη δημοτική αρχή, ενδεχομένως. Θα αναλάβουμε την ασφάλιση αστικής ευθύνης για όλες τις εκδηλώσεις που θα πραγματοποιούνται στον χώρο και φυσικά ο χώρος δεν θα είναι αποκλειστικής μας χρήσης, αλλά θα είναι διαθέσιμος για οποιονδήποτε άλλο φορέα θέλει να πραγματοποιήσει εκδηλώσεις εκεί ασφαλισμένες από εμάς. Και τέλος, μια σημείωση σε σχέση με αυτή μας την πρόταση. Αυτό το καθεστώς, δηλαδή η προγραμματική σύμβαση για διαχείριση του χώρου από έναν φορέα της πόλης, μπορεί να εφαρμοστεί και για άλλους χώρους και για άλλους φορείς της πόλης, εφόσον το επιθυμούν να αναλάβουν την ευθύνη με ένα παρόμοιο καθεστώς. Για παράδειγμα, η κινηματογραφική λέσχη θα μπορούσε να αναλάβει το θεσμικό κινηματογράφο. Ένας άλλος φορέας να αναλάβει το Καλλιλόπουλος κλπ. Αυτή η πρόταση θεωρούμε ότι είναι μια πρόταση του win-win, που λέμε και στο χωριό μας, γιατί και λύνουμε εμείς τα θέματα στέγασης δραστηριοτήτων και εκδηλώσεων, αλλά και ο Δήμος βγαίνει από την ανάγκη κάθε μέρα να ασχολείται με αυτή τη διαχείριση των χώρων. Αυτές είναι οι προτάσεις μας, θα τις στείλω στο mail μαζί με την πρόταση του Λυκείου για την Μουσική. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ όλος μαζί με το πόνο του 4 τράβηξε την πολιτική. Το όνομα και την ιδιότητά σας, μόνο ο κύριος Σαραγιώτης θα προσπαθήσει. Συγγνώμη, αλλά εκτάκτως ζητήθηκε ένα πρώτα πρέπει να γνωρίσουμε. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά που είστε εδώ. Άκουσα μέχρι τώρα με μεγάλη ευτυχία αυτό το πληρικό και βεβαίως όλα αυτά τα θα είναι όλα αυτό. Και επίσης, μέσα στη διαβούλευση του Υπουργείου, αν έχει ασχοληθεί σωστά να θυμάμαι για ένα αυτό, αλλά το κυριότερο. Θα πάει το ακούγοντας τις προηγούμενες παρεμβάσεις που οι οποίες κάποιες εξ αυτών έχουν ενδιαφέρον και δεν θα μπορούσε κάποιος να διαφωνήσει, σκέφτηκα ότι ο Δήμος, παραδείγματος χάρη, έχει μία μελέτη για το τι στρατηγική έχει για τον πολιτισμό μέχρι το 2030, που είναι κατατεθειμένη στο Δήμο. Εκεί δηλαδή περιγράφονται όλοι οι στρατηγικοί άξονες που έχει ο Δήμος. Όταν συζητάμε λοιπόν για τη λειτουργία των κτηρίων και τι περιεχόμενα θα έχουν, δεν θα πρέπει αυτά να συνάδουν. Δηλαδή, είναι δυνατόν αυτό το ιδεολογικό που υπάρχει να μην εξυπηρετεί τους στρατηγικούς στόχους. Προηγουμένως ο κ. Χριστάκης ανέφερε κάτι το οποίο θα ήθελα να πω λίγα λόγια παραπάνω. Ανέφερε δηλαδή ότι ο διάλογος πρέπει να είναι δομημένος και να καταλήξει μετά το ένα ερωτηματικό εδώ. Πώς θα το βάλω. Κύριε Τσάμι, επειδή είπε ο κ. Γεωργόπουλος, στις αρχές του χρόνου να αποφασίσετε και για την παραχώρηση των κτίριων, δεν έχετε καμιά τέτοια υποχρέωση. Μια υποχρέωση έχετε να συμφωνήσετε ή όχι με το καταστατικό. Η παραχώρηση των κτίριων είναι ένα επόμενο βήμα
Και αν και όταν γίνει, πρέπει να υπάρχει μια προγραμματική σύμβαση για να λέει ο καθένας τι υποχρέωση έχει απέναντι στον άλλο. Άρα το αφήνουμε αυτό γιατί. Γιατί ο δομημένος διάλογος που πρέπει να γίνει θα πρέπει να έχει κάποιο χρόνο. Δεν γίνεται να γίνει αύριο. Αυτό που πρέπει να κάνει η Δημοτική Αρχή όμως είναι να κινήσει αυτή τη διαδικασία. Και θα καταλήξω σε κάτι που ένας φίλος μου, ας πούμε ένα θεόρμα, το λέει μεγάλη εικόνα. Είναι δυνατόν να πας σε μια διαδικασία, ο Ηλίας διαφώνησε προηγουμένως, να πας σε μια διαδικασία χρήσης των κτηρίων χωρίς να έχεις τη μεγάλη εικόνα. Δεν λέω για όλα τα κτίρια, αλλά για τα 10-15 κτίρια που αφορούν τον πολιτισμό. Πρέπει να έχεις τη μεγάλη εικόνα, δεν γίνεται. Άρα πρέπει αυτό να γίνει από ένα συγκεκριμένο φορέα, ο οποίος ξέρει να μετρήσει κάποια ζητήματα. Να σας πω κάποια εξ αυτών. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του χώρου? Μορφολογικά, διαστάσεις, τι μπορεί να συμπεριλάβει κτλ. Ακούσατε παραδείγματος χάρη προηγουμένως ότι το διοικητήριο του Ελαιοδίου δεν μπορεί να χωρέσει το Μουσείο Ήπου. Γιατί δεν χωράνε όλα τα ευρήματα. Κατά μία άποψη. Αυτό θα πρέπει να υπάρχει μια τεκμηρίωση. Να δούμε σε κάποια κτίρια αν χρειάζονται να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις και από πού θα χρηματοδοτηθούν. Τι υπηρεσίες μπορούν να εξυπηρετήσουν από τα 10 εξ αυτών. Ποια είναι η βιωσιμότητα αυτού του σχεδίου. Εδώ συζητάμε τώρα για πάρα πολλά κτίρια. Θα πρέπει να γίνει μια μεταγραφή ότι αν λειτουργήσουν αυτά, κάποιοι φίλοι προηγουμένως είπαν ότι αυτά δεν χρειάζονται να πάνε. Χρειάζονται, μικρή ή μεγάλη. Και λειτουργικά έξοδα θα έχουμε και κάποιοι υπάλληλοι θα πάνε και τα υπόλοιπα. Χρειάζονται κάποια έξοδα. Τέλος πάντων, έτσι ή αλλιώς, σε κάθε σοβαρή πρόταση πρέπει να υπάρχει μια μελέτη βιωσιμότητας αυτού του οποίου σχεδιάζεται. Να υπάρχει ένας προϋπολογισμός λειτουργίας, αυτό το κτίριο, κάποιες προτάσεις χρηματοδότησης, αναγκαίες συνέπειες που πρέπει να γίνουν, με ποιους πρέπει να συνεργαστείς. Υπόθηκε. Μπορεί με το Υπουργείο Πολιτισμού για κάποιο, με την Περιφέρεια για κάποιο άλλο και πάει λέγοντας. Και το τελικό είναι πώς θα διοικηθούν αυτοί οι χώροι. Υπήρχε μια πρόταση από τον Ηλία προηγουμένως ότι κάποιοι μπορούν να λειτουργήσουν από κάποιους φορείς της πόλης με μια προγραμματική σύμβαση. Οκ, μια πρόταση είναι αυτή. Η άλλη όμως μπορεί να είναι συνολική. Και θα πρέπει ο Δήμος να δει με ποιο τρόπο όλοι αυτοί οι χώροι θα πρέπει να διοικηθούν. Μπορούν οι υπηρεσίες του Δήμου ή θα πρέπει να προκύψει ένας φορέας ο οποίος θα έχει την εποπτεία όλων αυτών των χώρων. Αυτά είναι τα στοιχεία. Πρέπει αυτό η μελέτη master plan να τα επιλύγει για να υπάρχει μια λειτουργικότητα στην πρόταση. Και βέβαια, πέρα από το τεχνοκρατικό σκέλος, θα υπάρχει και ένα πάρα πολύ ουσιαστικό γιατί θα είναι μια ευρεία διαβούλευση όπως πρέπει να γίνεται. Και αφού είπα αυτά, να πω δύο λόγια για το πώς προέκυψε ο αττικός πολιτισμός. Δεν ήταν, πιστεύει κανένας ότι ήταν κάτι που ξαφνικά σκέφτηκε ο κύριος Λιβάνης, ο Υπουργός, ή η κυρία Μεντώνη, ή κάποιος άλλος. Όχι. Προέκυψε από μια δυναμία της πόλης. Και είναι αυτή η αδυναμία. Εδώ δεν ήξερε τίτλους της Δημοτικής Αρχής και εμβολής της πόλης. Εδώ υπήρχε μια δυναμία να αποφασίσει η Δημοτική Αρχή εάν και πότε θα ανοίξει την ΠΠΕ. Και ξέραμε ότι δεν μπορούσε να το κάνει αυτό επειδή υπήρχαν παρεμβάσεις του πολιτισμού. Αυτή ήταν πρωτοβουλία όμως ότι η πόλη, η διοίκηση της πόλης, οι θεσμοί της,
δεν μπορούν να αποφασίσουν για τα ίδια ζητήματα, προέρχεται από παλιότερα. Από το τέλος του 2018, όταν το Υπουργείο Πολιτισμού ουσιαστικά μπήκε ως διαχειριστής και της πολιτιστικής. Γιατί από το Υπουργείο Πολιτισμού και αργότερα βέβαια, ο κ. Μαρμαρινός, η κυρία Σπυροπούλου κτλ. Πώς προέκυψαν στο Υπουργείο Πολιτισμού. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια δυναμία που έχουμε στο θεσμικό πλαίσιο και πρέπει να το καταλάβουμε. Και πώς μπορούμε να το καταλάβουμε. Εδώ υπάρχει ένα μεγάλο ζήτημα. Τώρα, αυτή η σύγκριση που γίνεται είναι για να πάρει κάποια συμπεράσματα. Αν αρχίσει λοιπόν ο καθένας να πει, όχι, έτσι το είπα και αυτό θέλω να γίνει και τίποτα άλλο. Και ο άλλος το δικό του, δεν πρέπει να καταλήξουμε πουθενά. Και θα αναγκαστεί βέβαια η διοίκηση του Δήμου σε κάποια στιγμή να πάρει μια απόφαση για την πλειοψηφία. Αυτό δεν είναι σωστό. Σε όλη την Ευρώπη τέτοια ζητήματα για να καταλήξουν στην απόφαση γίνεται μια σωστή διαβούλευση. Μαθαίνουν να συζητάνε. Και ξεκινάω από αυτό που ήθελα να πω. Ότι πολλές από αυτές τις αδυναμίες είναι ότι ακόμα και στα πολύ μεγάλα ζητήματα της πολιτιστικής σπουδαίας της Ευρώπης δεν υπήρχε συνένεση από τις αυτοδιοικητικές δυνάμεις.